Λοιπόν, το webinar μαγνητοσκοπείται και θα αναρτηθεί στην ιστοσελίδα του ΙΔΕΚ τις αμέσως επόμενες μέρες μαζί με την παρουσίαση. Ε, Είμαι η Άννα Μαρία Χριστοφόρου και σήμερα θα σας παρουσιάσω το πρόγραμμα Proof of Concept for Technology, Know-how and Applications. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο έχει ανακοινωθεί αρκετές φορές τα τελευταία χρόνια. Και η παρουσίαση περιλαμβάνει γενικές πληροφορίες για το πρόγραμμα, την πρόσκληση, τον τρόπο υποβολής, αξιολόγησης και στο τέλος θα δεχθούμε ερωτήσεις. Να σας πω ότι το πρόγραμμα εντάσσεται στα προγράμματα Restart και οι κανονισμοί συμμετοχής βρίσκονται μέσα στην προκήρυξη, μέσα στο πρόγραμμα της προκήρυξης, το οποίο βρίσκεται αναρτημένο στο IRIS, όπου επίσης θα βρείτε και την πρόσκληση κάτω από το section προσκλήσεις υποβολής προτάσεων με όλα τα έγγραφα στα ελληνικά, αγγλικά, το Part B και το Guide for Evaluators. Λοιπόν, όπως έχω πει, αυτό το πρόγραμμα έχει ανακοινωθεί αρκετές φορές. Η φετινή πρόσκληση έχει προϋπολογισμό 600.000 και maximum funding ανά έργο 40.000. Καταληκτική ημερομηνία είναι 1η Αυγούστου, η ώρα 1. Και το πρόγραμμα συγχρηματοδοτείται από το ΕΔΕΤ, European Regional Development Fund, και την Κυπριακή Δημοκρατία. Ποιος είναι ο στόχος του προγράμματος αυτός? Είναι να δώσει την ευκαιρία για μια προκαταρκτική διερεύνηση πιθανών βιομηχανικών εφαρμογών μιας τεχνολογίας ή τεχνογνωσίας. Δηλαδή, βρίσκεστε στο στάδιο που έχετε κάποια γνώση για ένα θέμα, τεχνολογία κτλ. Και θέλετε να δείτε αν μπορεί να εφαρμοστεί σε μια συγκεκριμένη βιομηχανική εφαρμογή. Τα έργα του προγράμματος θα πρέπει να εντάσσονται σε μία από τις τομείς της στρατηγικής εξής εξειδικευσής, που αυτή είναι το Advanced Materials, Agri-Food, Digital Technologies, Maritime and Shipping Ecosystem, Renewable Energy, Space, Health and Environment. Άρα θα πρέπει το έργο σας που θα προτείνετε να εντάσσεται σε έναν από αυτούς τους τομείς. Και είναι οι δικαιούχοι. Δικαιούχοι μπορεί να είναι οποιοδήποτε οργανισμός έρευνας, επιχείρηση ή άλλος φορέας. Μπορούν να υποβληθούν προτάσεις από δίκτυα συνεργασίας, δηλαδή εκτός από τον ανάδοχο φορέα να υπάρχει και συνεργαζόμενος φορέας. Αλλά μπορούν να υποβληθούν και προτάσεις από ένα φορέα από μόνο του. Η μόνη εξαίρεση όσον αφορά τον ανάδοχο φορέα είναι οι μεγάλες επιχειρήσεις, οι οποίες μπορούν να συμμετέχουν μόνο σαν συνεργαζόμενοι φορείς, νοουμένου ότι υπάρχει μια άλλη μικρομεσαία επιχείρηση στο δίκτυο συνεργασίας. Αυτός ο κανονισμός προκύπτει από την συγχρηματοδότηση από τα διαρθρωτικά ταμεία και γι' αυτό υπάρχει σε αρκετές από τις προσκλήσεις του ΙΔΕΚ που χρηματοδοτούνται από τα ταμεία αυτά. Λοιπόν, οι επιλέξιμες δραστηριότητες είναι οι δραστηριότητες πειραματικής βιομηχανικής έρευνας, industrial research, το οποίο είναι σε TRL 3-4. Η διάρκεια των έργων είναι 9 μήνες και η μέγιστη χρηματοδότηση ανά έργο 40.000. Οι επιλέξιμες δαπάνες περιλαμβάνουν όλες τις κατηγορίες δαπανών όσον αφορά στις αμοιβές προσωπικού, όργανα και εξοπλισμών, αγορά υπηρεσιών, μετακινήσεις, αναλώσιμα, άλλα ειδικά έξοδα και τα κεφαλικά. Τις τελευταίες προσκλήσεις έχουμε υιοθετήσει και εφαρμόζουμε τη μέθοδο αμοιβές προσωπικού συν 40% για τις υπόλοιπες δαπάνες και εφαρμόζεται και σε αυτήν την πρόσκληση. Θα το εξηγήσω λίγο καλύτερα αυτό. Θα πρέπει να δηλώσετε τις αμοιβές προσωπικού που αφορούν το έργο και δικαιούστε και 40% επί των αμοιβών προσωπικού για όλες τις υπόλοιπες δαπάνες. Δηλαδή για κάθε 10.000 αμοιβές προσωπικού δικαιούστε και 4.000 για να καλύψετε όλες τις υπόλοιπες δαπάνες που εμπίπτουν στις άλλες κατηγορίες, χωρίς να υπάρχει και οποιοδήποτε όριο για τις υπόλοιπες κατηγορίες.
Οι δικαιούχοι του προγράμματος μπορούν να υποφεληθούν και από τις υπηρεσίες του Κεντρικού Γραφείου Μεταφοράς Γνώσης, που αυτόν θα τους βοηθήσει να προστατεύσουν οποιαδήποτε διανοητική διοκτησία προκύψει από το έργο, η οποία όσο το δυνατόν νωρίτερα προστατευτεί, τόσο το καλύτερο. Όπως έχω πει, όλα τα έγγραφα βρίσκονται στο Iris κάτω από την πρόσκληση. Λίγα λόγια για την πρόταση. Η πρόταση αποτελείται από το Part A που συμπληρώνεται online. Το Part B που είναι το τεχνικό κομμάτι που περιγράφεται τι ακριβώς θα κάνετε στο έργο και τα CVs που μπορούν να υποβληθούν σαν άνοιξη. Το Part B βρίσκεται κάτω από τα έγγραφα της πρόσκλησης, είναι εδώ Part B Technical Annex και είναι ένα template Word το οποίο καλείστε να συμπληρώσετε. Μέσα στο template αυτόν υπάρχουν και οδηγίες συμπλήρωσης και ένα checklist για να σας βοηθήσει, αλλά και ο πίνακας του S3CY, του Mass Specialization, όπου θα κληθείτε να επιλέξετε έναν από τους φορείς, από τους τομείς που υπάρχουν εκεί. Η διαδικασία αξιολόγησης περιλαμβάνει των προκαταρκτικών έλεγχων, καθώς και ένα compatibility check κατά πόσον η πρόταση που υποβάλλεται ταιριάζει με το πρόγραμμα και τα call objectives, ε, με τον τομέα της S3CY που έχετε επιλέξει και το No Significant Harm. Και φυσικά αν είναι στα επιτρεπόμενα TRL 3-4. Τα κριτήρια αξιολόγησης είναι τρία. Είναι το Excellence, το Added Value and Benefit και το Implementation. Αναλυτική περιγραφή του τι περιλαμβάνει το κάθε κριτήριο αξιολόγησης βρίσκεται στην πρόσκληση και στον Guide for Evaluators. Αφού η αξιολόγηση θα γίνει από δύο ανεξάρτητους αξιολογητές, ο καθένας βάζει τη δική του βαθμολογία και ο μέσος όρος των δύο βαθμολογιών είναι η τελική βαθμολογία της πρότασης, που λαμβάνει η πρόταση. Σε περίπτωση που υπάρχει διαφορά μεταξύ των δύο βαθμολογιών περισσότερων από 3 μονάδες, τότε αποστέλλεται και σε τρίτον αξιολογητή, εκτός και αν η πρόταση έχει λάβει δύο βαθμολογίες οι οποίες το κατατάσσουν και οι δύο ως non-eligible, ως μη επιλέξιμο, δηλαδή κάτω από 12. Οπότε, με την ολοκλήρωση της αξιολόγησης, οι προτάσεις μπαίνουν σε μία σειρά κατάταξης αναλόγως στις βαθμολογίες τους. Και υπάρχει στην διαδικασία επιλογής η πρόνοια ότι 50% του προϋπολογισμού θα πρέπει να πάει σε επιχειρήσεις, σε προτάσεις με ανάδοχο φορέα επιχείρηση. Άρα, οι πρώτες προτάσεις σε σειρά κατάταξης με ανάδοχο φορέα επιχείρηση, οι οποίες είναι επιλέξιμες, θα επιλεχθούν μέχρι το 50% του budget, δηλαδή το 300.000. Και οι υπόλοιπες με σειρά βαθμολογία, όπως θα καταταχθούν βάσει της βαθμολογίας. Αυτά ήταν τα βασικά που είχα να πω. Μπορείτε να υποβάλλετε τις ερωτήσεις σας στο Q&A.